Καντεμιά. Τι έγινε? Έπεσε ο Ντόου Τζόουνς. Ποιος έπεσε? Με μικρές απώλειες. Έκλεισε η Wall Street. Συγγνώμη, εσένα τι σε νοιάζει? Παίζεις το χρηματιστήριο. Ό,τι θέλω κάνω. Λογαριασμό θα σας δώσω. Ηρέμησε, βρε πατέρα, ηρέμησε. Να σου πω, αύριο το πρωί κάποια στιγμή θα περάσει από εδώ η κουρίνα. Ποια είναι πάλι αυτή? Αμάν, βρε πατέρα, δεν υποφέρεσαι πια. Μια κόρη έχεις όλη και όλη, μονάκριβη. Μη μου φωνάει σε μένα, θα σε πάρει και θα σε σηκώσει. Συγγνώμη, παραφέρθηκα. Πόσο χρόνο είναι αυτή η κόρη μου? Εσύ πόσο την κάνεις? 53, με στο νερό. Τώρα τι να σου πω. Και γιατί θα έρθει αύριο? Θέλει, λέει, να μιλήσετε για κάποιο ζήτημα. Κοίτα με την πάρεις από τα μούτρα. Δανεικά πες της δεν δει. Γιατί σου έχει ζητήσει ποτέ δανεικά? Τότε γιατί έρχεται? Κάτι σκέφτεται να κάνει. Και τέλος πάντων θέλει να κουβεντιάσετε. Ποιες είναι? Μιχάλη! Μιχαλάκι μου! Οπα, τι έγινε? Πώς σε φαίνουμε, Νικούλα? Κουκλάρα, όπως πάντα. Αρχίζουν οι ετοιμασίες. Νηφικό και μπομπονιέρης είμαι έτοιμη. Εκκλησία δεν έχω κανονίσει ακόμα και στολισμό. Επίσης δεν μου έχει κάνει ακόμα την πρόταση γάμου. Τι ακόμα? Μου είπε ότι αύριο το βράδυ θέλει να συναντηθούμε, να κουβεντιάσουμε κάτι. Οπότε καταλαβαίνεις, πρέπει να ετοιμάσω το σπίτι, να παραγγείλω κανένα φαγητό, έτσι. Δείτε να τη μαγείρεψα εγώ. Άντε, ήρθε επιτέλους η ώρα. Αχ, αύριο πρωί-πρωί θα πάω στον πατέρα μου να πάρω την ευχή. Και το βράδυ, δεν βλέπω την ώρα που θα μου το προτείνει και θα το απαντήσω. I do. Αγγλικά θα το απαντήσεις? Το βλέπω στις ταινίες και μου αρέσει πολύ. Τι να κάνω? Αχ, καλέ, γι' άλλο σε φώναξε. Μιχαλάκι μου! Τι είναι αυτό? Εδώ, εδώ κοίτα! Εδώ κοίτα, εδώ, εδώ κοίτα! Οι χρυσές αναμνήσεις μιας ένδοξης καριέρας! Τι να πρωτοθυμηθώ! Θεέ μου! Ας το καλό! Συγκινήθηκα! Έλα, πάρτε. Δικά σου είναι. Δικά μου. Αλήθεια. Εγώ δεν τα χρειάζομαι πια. Εγώ από εδώ και πέρα έχω τον άντρα μου, το σπίτι μου και τα 8 παιδιά που σκοπεύω να κάνω. Αχ, ας το καλό. Δεν σε κέρασα κάτι. Έλα, τι κάνεις? Αχ, τι να κάνω. Εδώ έχω αράξει. Έτσι σε πήρα. Να σου πω ότι σε αγαπώ. Κι εγώ σε αγαπώ. Μόνη σου είσαι. Όπως πάντα. Βέβαια, όλοι εδώ είναι. Ο άντρας μου είναι μέσα με τον πεθερό μου. Η μάχη βλέπει τηλεόραση. Αλλά εγώ, κατά βάθος, νιώθω μόνη. Αχ, κι εγώ μόνος μου είμαι. Επειδή δεν είμαι κοντά σου. Και γι' αυτό. Αλλά ξέρεις, λείπει και η Σωσό. Έχει πάει για μπυρίμπα με τις φιλενάδες της. Θα παίζουν όλη νύχτα. Μωρίτσο, όπου με έφερες, τι είναι εδώ? Θα δεις. Κατέβα. Τι ήρθαμε να κάνουμε εδώ? Ξέρεις τι είναι εδώ? Η φωλιά του υπόκοσμου.
Εδώ θα βρούμε τον άνθρωπό μας. Ποιον δηλαδή? Τον δολοφόνο του Αλέκου. Κατέβα, μήπως είναι επικίνδυνα. Μακάρι, Παναγία μου, μακάρι να μην κάναμε τζάμπα του στον δρόμο. Ω, χαμάν, η κλούβα θα μας μαζέψει. Σωσό. Μην καρφώνεσαι, ηρέμησε. Μόνο άντρες είναι εδώ μέσα. Ορίστε, κύριε και γυναίκες. Πάλι καλά, τώρα πήρα ένα κουράγιο. Φαντάσου τι θα σκέφτονται να βλέπουν δύο γυναίκες μόνες. Το πολύ πολύ να μας περνούσαν για ζευγάρι. Βέβαια. Τι? Παρακαλώ, τι θα πάρετε? Τι έχετε? Φέρα τα συνηθισμένα. Μάλιστα. Ποια είναι τα συνηθισμένα? Έτσι μιλάνε σε αυτά τα μαγαζιά. Τι σου φέρνει δηλαδή? Ό,τι μας φέρνει θα το πιούμε. Εγώ θα ήθελα κάτι ελαφρύ, ένα ακουαντρό. Μη μου μιλάς τώρα γιατί πρέπει να σκεφτώ. Πού να απευθυνθώ? Σωστό, μην κοιτάξεις. Είναι κάποιος απέναντι που με κοιτάζει και γλύφεται. Σταμάτα πια να μιλάς, μου έχεις κάνει το κεφάλι καζάνι. Καλά λοιπόν, κι εγώ δεν ξαναμιλάω. Τα αφεντικό έχει έρθει. Μέσα. Πες το μου στέλνει να περάσει καμιά βόλτα. Μάλιστα. Μήπως να λέγαμε και λίγα φρούτα. Δεν είχαμε να φάμε. Λοιπόν, τι να σου ευχηθώ. Σύντομα χείρα. Κορίτσια, τι κάνετε εσείς? Υπάρχει κανένα πρόβλημα? Τι συμβαίνει? Γνωρίζεσαι με τη Χαρούλα? Ποια Χαρούλα? Θέλετε κάτι? Η Γουνιώτα από εδώ. Πώς με είπε? Γουνιώτα. Δεν σας καταλαβαίνω. Η δικιά σου την έπεσε στη δικιά μου. Τι πράγμα? Καλύτερα που την ξέρω τη γυναίκα. Τότε γιατί της έκλεισες το μάτι? Έκλεισες το μάτι στη Χαρούλα? Σας έχει τρελαθεί. Ακούστε, μαντάμ, παρεξήγηση. Μάζεψέ την και φύγε, γιατί δεν θα έχει καλό φινάλι η βραδιά. Μέσα. Δεν το πιστεύω αυτό. Για να πλέξεις τη φασαρία, σε φέρα μαζί μου. Θέλω να πάω σπίτι μου. Σκάσα, θα φωνάξω την Γουνιώτα. Εντάξει, κοιμήθηκε ο Αχιλλέας. Ωχ, αρχίζει το μαρτύριο. Έχω να σου πω. Άσε με να μαντέψω. Μήπως και τον Αλέκο. Προηγουμένως με κατάλαβες. Δύο ώρες μιλούσαμε στο τηλέφωνο. Εσύ τι λες, αμή, σε κατάλαβα. Μου λέει σε μια στιγμή, σταμάτα να μιλάμε από το κινητό. Θα σε πάρω εγώ να μην χρεώνεις το τηλέφωνο του άντρα σου. Εγώ από τη γαλαντόμος, άρχοντας ο Χασάπακλας. Δεν ξέρω, βρε μάχη. Έχει περάσει αρκετός καιρός και εγώ νιώθω όλο και πιο δεμένη μαζί του. Στην αρχή ήταν ένα πάθος. Μετά έγινε μίσος. Μίσος? Το μίσος έγινε φόβος. Από πού και σπου? Και ο φόβος έγινε. Τρόμος. Όχι. Ο φόβος έγινε ψέμα. Και το ψέμα έγινε τύψεις. Και οι τύψεις τι γίνανε? Οι τύψεις γίνανε... Δεν ξέρω. Πάντως, μάχη, αυτό είναι αγάπη. Όλο αυτό. Για κάνε χά να σε μυρίσω. Δεν είμαι μεθυσμένη. Ερωτευμένη είμαι. Πρόσεξε. Γιατί οι ερωτευμένοι κάνουν υποχωρήσεις για τις οποίες ύστερα μετανιώνουν. Τι εννοείς? Τίποτα, τίποτα. Κάποτε η ιστορία θα με δικαιώσει. Όπως πάντα άλλωστε. Καλά λέγεσαι. Πάω για ύπνο. Α, να σου πω.
Αύριο το βράδυ έχω ραντεβού με τον Αλέκο. Βρες απόψε μια δικαιολογία να πούμε. Κοιμήσου ήσυχη. Τι το θέλει το μπαλάκι του πινκ-πονγκ αφού δεν έχει ρακέτα. Δεν ξέρω, άσε με πια. Λες να είναι ταχυδακτηλουργός και να θέλει να το εξαφανίσει. Μακάρι! Και μετά να εξαφανίσει και σένα. Χαιρετώ τις κυρίες. Βαλάντης. Σωσό. Αγνοήστε τι. Πώς είστε? Έμαθα πως με ζητήσατε. Ναι. Δεν ξέρω αν είστε ο αρμόδιος. Θέλω να μιλήσω με κάποιον για ένα κόλπο. Με τα λέτε κόλπο. Πολύ χόντρο. Μιλάτε με τον αρμόδιο. Είμαι όλος αυτιά. Σωσό, κοίτα που έβαλε τον μπαλάκι. Θέλω να κάνω ζημιά σε κάποιον. Να πάρω το αίμα μου πίσω. Όταν λέτε κάποιον... Τον άντρα. Σωστή. Το μπερντέ υπάρχει. Το πώς είπατε? Τα μπικικίνια, για να προχωρήσουμε στο παράσύνθημα. Προχώρα. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Με 400 χιλιάρικα του και με τα αμάξι. Με καζάκια. Με 500 χιλιάρικα του και με το μαγαζί ή το γραφείο. Αν είναι δημόσια υπηρεσία, η τα ρήφα ανεβαίνει. Για 600... Ίσως δεν έγινε αντιληπτή, γιατί μιλάω ελληνικά. Παρακολούθησε λίγο τα χείλη μου. Θέλω να τον βγάλω από τη μέση. Προχωρημένη σε βρίσκω. Το ρευστό εξακολουθεί να υπάρχει, έτσι. Να μην το ξαναδείξουμε το ζήτημα. Όχι, γιατί καταλαβαίνεις, σε αυτή την περίπτωση οι τιμές αλλάζουν. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Μόνο χέρια 300. Μόνο πόδια 400. Χέρια και πόδια 500. Και μαζί, αυτό είναι προσφορά. Τους πάμε και τη μύτη. Συγγνώμη, σε τι αναφέρεστε? Γιατί πετάγεσαι? Τι την έφερες μαζί σου την Κατέ? Τι θα πει Κατέ? Κατέ σε λέτε. Κοίτα λίγο το πρόγραμμα. Λοιπόν, σε χαμηλότερες τιμές έχουμε χαράκωμα απλό, κόψιμο αυτή. Μάλλον λάθος πληροφορίες μου δώσανε. Σήκω, Πέπη. Τι φεύγουμε? Οπα, οπα, οπα. Τι έγινε? Ακού, Βαλάντη. Αν ήθελα να το στείλω στο κάτω, έστειλα και μόνη μου. Δεν σε είχα ανάγκη. Σου είπα ότι πρόκειται για χοντρό κόλπο. Πάλι σε κάνω. Δεν θέλω να το στείλω στο νοσοκομείο. Στον άλλο κόσμο θέλω να το στείλω. Θα στοιχίσει κάτι παραπάνω. Αν ξαναμιλήσεις για λεφτά, θα φύγω οριστικά. Λοιπόν, διεύθυνση και τηλέφωνο. Και τι ώρα να περάσω αύριο? Να ρίξω μια ματιά στις τέντες. Από τις 9 και μετά είμαι μόνη μου στο σπίτι. Λοιπόν... Χάρη. Εγώ να πεις. Φεύγετε. Σε 2 λεπτά φεύγουμε κι εμείς. Τι, τώρα που άρχισε να μ' αρέσει το πρόγραμμα? Σωσό, ακόμα κοίταξε τον μπαλάκι. Μανία με τον μπαλάκι.
Από το αφεντικό. Ευχαριστούμε. Αν είναι εύκολο για κανένα ξηροκαρπό. Σταμάτα, Ζήτουλα. Ευχή στον άνθρωπο απέναντι είναι. Υγιένεται. Γιατί μας κερνάει. Κλείσαμε μια συμφωνία. Αχ, ωραία. Τι συμφωνία. Στην Κορίνα επίσης αφιερώνουν όλοι οι ασθενείς από το 401, το ναυτικό νοσοκομείο και το ΓΝΑ με τις ευχές τους για το γάμο της. Η ώρα η καλή, Κορίνα. Ο άντρας που θα παντρευτώ θα είναι από σόι. Σκληροκολάρο θα φορεί με ολόχρυσο ρολόι. Θα είναι όμορφος, πολύ θα βάζει και κολόνια και θα μ' αφήνει να γυρνώ κι εγώ με παντελόνια. Ποιος είναι? Του ταμπατζή σου, του ταμπατζή σου, του ταμπατζή σου η μαχαιριά. Έγινε, Κορινάκη, σαν τα μάραθα. Γεια σου, Βαλάντη, τι κάνεις? Έλεγα πως θα έχεις κόσμο τέτοια ώρα. Μπα, έχει κόψει κίνηση. Περνάμε κρίση, εμείς και τα θέατρα. Πόσες μέρες έχεις να περάσεις από το μαγαζί? Τι έγινε, ρε Κορίνα? Μαύρη πέτρα μας έριξες. Όχι, δεν έτυχε. Μου τύχαν κάτι οικογενειακά και... Πέρασα και από το καμπαρέ. Δεν σε πέτυχα. Δεν θα έτυχε, φαίνεται. Μου πάνε πως έχεις μέρες να εμφανιστείς. Είχε κλείσει η φωνή μου. Οι πελάτες δεν έρχονται για τη φωνή σου. Κορινάκη, δεν μου τα λες καλά. Γιατί το λες αυτό, Βαλάντη? Κυκλοφόρησα στην πιάτσα κάτι φήμες περί γάμου. Θα σε καμαρώσουμε, λέει, νυφούλα. Εμένα? Τι καλέ. Ποιος να βρεθεί να πάρει εμένα? Το καλό που σου θέλω. Έχω κι άλλες δουλειές. Δεν θα ασχολούμαι μόνο με σένα, εντάξει? Πρόσεχε. Θα σε χαρακώσω σαν θρούμπα. Του τα μπατζή σου, του τα μπατζή σου, του τα μπατζή σου η μαχαιριά. Κοίτα που σήμερα βρήκε να αργήσει. Ο διάολος, παιδί μου. Πω, πω κι όπου να είναι θα έρθει ο άλλος. Αντίθηκες, έτοιμος είσαι? Ατρόμητος πανσεραϊκός. Τι να βάλω? Δεν θα πας στο μαγαζί? Πώς δεν θα πάω, τώρα φεύγω. Άντε, πέρασε η ώρα. Κάτσε, ρε Σωσό, εντάξει, δεν βιάζομαι, είναι ο Μιχαλάκης. Θα αργήσεις πολύ, δηλαδή? Ρε Σωσό, αφού βλέπεις ότι έχω δουλειά, μη με απασχολείς. Καλά, εγώ περιμένω όπου να είναι το τεντά. Ποιο τεντά? Λέω να βάλω τέντες γύρω-γύρω σε όλο το σπίτι. Από εκεί δεν πάνε τέντες, θα τις σκίσει ο αέρας. Γι' αυτό φέρω τον άνθρωπο να μου πει τι μπορώ να κάνω. Κάνω ό,τι θες, μη μου μιλάς τώρα. Έλα, πρέπει να συγκεντρωθώ. Α, να το ήρθε! Ο τεντάς! Ο τεντάς! Ήρθε ο τεντάς! Το τεντά! Κάντε με τον τεντά! Σαλερνιτάνα. Πάνω δεν έχει βγει ακόμα. Ποτέ δεν έχει αρχίσει. Σήμερα βρήκε. Ψυχραιμία, δεν τρέχει τίποτα. Εγώ την κάνω τώρα και τηλεφωνιόμαστε, έτσι. Α, να και ο σύζυγος. Αλέκο, ο κύριος έχει έρθει για τις τέντες. Καλημερούδια. Για χαρά. Τι γίνεται, εμάς τώρα θα τα καταφέρουμε? Αλίμονο. Πρωτάριδες είμαστε. Λοιπόν, εγώ φεύγω, τα λέμε. Το καλό, το καλό. Εντάξει, εύκολη περίπτωση. Λοιπόν, με το αυτοκίνητο πάει στη δουλειά? Ναι, γιατί ρωτάς? Τίποτα, κάτι σκέφτομαι. Και δεν μου λες που θέλεις να γίνει, εδώ, στο μαγαζί του ή αλλού? Δεν ξέρω. Πού είναι καλύτερα?
Καλύτερα, όχι εδώ. Μη λερώσουμε και τα χαλιά, αμαρτία είναι. Με τι θα τα λερώσεις? Ε, άστο, τίποτα δε. Και τι μαγαζί έχει? Δεν άκουσα. Χασάπικο. Παρακαλώ. Χασάπικο. Α, γράψε τη διεύθυνση. Λοιπόν, δεν μου λες, για πότε το θέλεις, το βιάζεσαι? Ξέρω εγώ. Εσύ πότε ευκολύνεσαι? Τι να σου πω. Η αλήθεια είναι ότι αυτό το μήνα είμαι πνιγμένος. Πω, πω, τέτοιο ξεπάστρεμα πέφτει. Τι να σου κάνω? Τι να πρωτοπρολάβω με δύο χέρια? Ποιο να πρωτοπνίξεις? Έχω και υπαλλήλους βέβαια. Και Έλληνες και αλλοδαπούς. Πολύ καλοί στη δουλειά τους. Αλλά το συγκεκριμένο... θέλω να το χειριστώ προσωπικά. Α, λοιπόν, κάτι θα κάνουμε. Κάπου θα σε χώσω και σένα. Όχι εμένα, αυτόν. Έγινε, λοιπόν. Τηλεφωνιόμαστε. Πότε? Αυτό άστο σε μένα. Πρέπει να περάσω και από το χασάπικο. Να κόψω κίνηση. Να κόψεις. Για χαρά. Όχι, όχι, δεν μπορώ να του το πω. Φοβάμαι. Φοβάμαι πως του κάνει κακό η συγκίνηση. Είναι ωραία, βρε, αυτή η συγκίνηση. Υπάρχει πιο γλυκιά στιγμή για ένα πατέρα από τη στιγμή που παντρεύει τη μονάχη του κορί? Αμάν, λες να μην με θυμάται? Μα τώρα σοβρολογείς. Χτες όλο το βράδυ για σένα μου μίλαγε. Όχι, δεν μπορώ. Δεν μπορώ, δεν μπορώ. Δεν μπορώ, δεν μπορώ. Σε παρακαλώ. Ο Θεός να βάλει το χέρι του. Τι θα του πει, το παρελθόν τη? Κάνε δουλειά σου. Για τους Σταύρους είπαμε ότι... Καλημέρα, μπαμπάκα. Σε απασχολώ, έχεις δουλίτσα? Βλέπω τα ζώδια. Μήπως μπορείς να την κλείσεις? Δεν είπα ακόμα τον τοξότη. Τοξότης είσαι? Όχι. Θέλω να σου μιλήσω. Γρήγορα, γιατί σε λίγο έχει επίδειξη μαλλιό. Πρώτα απ' όλα, θυμάσαι ποια είμαι? Και βέβαια, ξεχνά ένας πατέρας η μονάκριβη κόρη του. Σε ευχαριστώ. Σ' ακούω, Μαρίνα. Κορίνα με λένε. Έτσι, βαφτίσαμε. Όταν με χάσετε ήμουν αβάπτιστη. Δεν πειράζει. Λέγε, παρακάτω, σ' ακούω. Μπαμπά, παντρεύομαι. Πάλι. Γιατί, πότε ξαναπαντρεύτηκα? Γύρα δεν είσαι. Ο Χριστός και η Παναγία. Ανήπαντρη με καλέ. Και ποιος σε παίρνει? Τι, υπονοείς κάτι? Θέλω να πω, είναι καλό το παιδί που θα σε παντρευτεί? Χρυσό, όμορφο, σοβαρός, μορφωμένος. Το ξέρεις? Όμορφο, σοβαρός, μορφωμένος και το ξέρω. Ο Γιάννης Πρετεντέρης. Ποιος? Όχι, όχι. Μη μου πεις. Ναι. Ο Χατζηνικολάου. Αλλά αυτό δεν είναι όμορφο. Όχι, όχι, δεν το ξέρεις από την τηλεόραση. Είναι ο Παύλος ο Λογαράς. Ο γιατρός που σε κουράρει. Με κουράρει εμένα γιατρός? Τι έχω? Αχ, που έμπλεξα. Το θυμάσαι το γιατρό, ε? Το θυμάμαι. Αυτόν θα κάνουμε γαμπρό. Ναι. Ωραία. Θα γλιτώνουμε και την επίσκεψη. Άκουσε να σου πω, Χριστίνα, παιδί μου. Κορίνα! Και πού δεν θα το θυμάμαι? Ήμουνα στη βάπτισή σου. Συγγνώμη. Κοίταξε να δεις, εγώ είμαι ένας στόχος άνθρωπος. Με μια σύνταξη του ογάζω. Του ογά? Γιατί, είσαστε αναχρώτης? Όχι. Τότε πώς παίρνετε αγροτική σύνταξη? Γιατί, όλοι όσοι παίρνουν απειρική, ανάπηροι είναι. Oh, συνεχίστε, θέλετε κάπου να καταλήξετε? Εγώ, παιδί μου, δεν έχω να σου δώσω πρίκα. Αχ, γλυκέ μου, μπαμπάκα μου. Δεν θέλω τίποτα από σένα. Μην ανησυχείς. Εγώ είμαι εντάξει, έχω περιουσία. Και για να έχουμε καλορότημα, εσύ τι δουλειά κάνεις? Δασκάλα είμαι. Στον ήλιο μοίρα δηλαδή? Όχι, κάνω και ιδιαίτερα. Μη σε προβληματίζει, έχω λεφτά. Δεν μου λες, αυτή την πρίκα μας δίνουν. Ποιοι αυτοί? Η οικογένεια του γαμπρού. Έτσι τους δίνουμε κοτζάμ κοπελάρα. Αγαπημένε μου! Ξέρεις εγώ πόσο έχω κουραστεί για να σε μεγαλώσω, να σε σπουδάσω? Πότε με μεγάλωσες και με σπούδασες, αφού με έχεις χάσει? Αν δεν σε έκανα έτσι θα σ' άφηνα. Αχ, συγγνώμη. Έχω πονοκέφαλο. Και στο κάτω-κάτω εγώ φταίω που χάθηκες. Να με κράταγες από το χέρι. Μα δεν με έχασες στον δρόμο. Στο ίδρυμα με έδωσες. Και ήρθες, μωρή, μετά από 53 ολόκληρα χρόνια να μου το χτυπήσεις, την κατάρα μου να έχεις. Α, δεν νιώθω καλά. Εγώ είμαι εναντίον αυτού του γάμου. Εγώ ήθελα για γαμπρό μου το Γιάννη Πρετεντέρη. Κάτι μου έρχεται. Σου έρχεται. Πάρε αυτό το χάπι. Ευχαριστώ. Πάρε και νεράκι. Τι χάπι ήταν αυτό? Εδώ μπροστά του. Τρέξε, βοήθεια, βοήθεια! Έχουμε ένα νεκρό! Καλημέρα. Γεια σας. Τι θα θέλατε? Μπορώ να ρίξω πρώτα μια ματιά? Βεβαίως.
Καλημέρα. Έχουμε ρότα το πουτάκι χοιρινό. Αλφα, αλφα. Οι μπριζόλες μοσχαρίσες είναι. Του γάλακτος. Πόσο τις έχετε? 3.800. Συγγνώμη, για αυτές τις μπριζόλες με ρωτήσατε? Ναι, για αυτές. Αυτές 3.400 τις δίνουμε. 3.400. Τις δίναμε, δηλαδή, το πρωί. Τώρα κλείνει το μαγαζί, να φύγει και το εμπόρευμα, θα σας τις δώσουμε 3.000. Το σνίτσελ πόσο το έχετε? Το σνίτσελ το έχουμε 1.500. 1.700 το αγοράζω. Και γιατί πουλάτε λιγότερο? Γιατί πουλάω λιγότερο? Για να φάει ο Κοσμάκης κρέας, κύριε, να στυλωθεί στα πόδια του. Βέβαια, πώς θα γίνει? Τι μας περάσατε, για τίποτα κερδοσκόπους? Για όνομα του Θεού. 6 αυγά θα πάρω. Μάλιστα. Μιχαλάκη, απόδειξη στον κύριο. Βεβαίως, έφτασε. Απόδειξη. Τώρα είμαστε. 270. Τάβουλάκια. Μόνο. Εδώ ολόφρεσκα, ολόφρεσκα. Εδώ. Ορίστε. Τα βουλάκια σας και η αποδειξούλα σας. Ξέρετε, δεν τις φραγίζουμε γιατί είναι κάτω από 10.000. Ναι, όχι, ναι. Η ώρα η καλή. Για χαρά. Καλό δρόμο. Ευχαριστούμε πολύ. Κρύος υδρότας μέλουσε. Ρε ηλίθιες, δω με αλφα γιώτα, μωρέ. Πάνω στον πανικό μου την ορθογραφία θα κοίταζα. Να δεις που εγώ αυτό κάπου το ξέρω. Τέλος πάντων, απόψε κατά τις 8 λέω να πάω με τη Φλόρα στο σπίτι σου. Όχι, θα το ξενυχτήσετε. Όχι, αλλά καλού κακού, πάρε ένα τηλέφωνο. Δεν άργησα, Όχι. Εγώ ήρθα νωρίτερα, δεν κρατιόμουν. Μα γιατί καλέ, τι έπαθες? Μα δεν έβλεπα την ώρα να σε σφίξω στην αγκαλιά μου. Πολύ άγριες διαθέσεις που τι είναι αυτά? Τίποτα, είναι κάτι πράγματα. Τα έδωσε στο Μιχαλάκη μια φιλενάδα του. Α, και τι δουλειά κάνει αυτή η φιλενάδα του? Είναι καλλιτέχνης, ξέρεις, αρτίστα. Δεν ξέρεις εσύ από αυτό. Όχι, μεγάλο λόγο μη λες. Και τι θα κάνει ο Μιχαλάκης? Περνάει τον ελεύθερο χρόνο του. Πώς? Αλυσοδένεσαι. Λώρα. Ναι. Θέλεις να παίξουμε ένα παιχνίδι? Τι, επιτραπέζιο? Ναι, μονόπολη. Όχι, βρε κουτό. Κοίτα πόσα ωραία πράγματα έχουμε μέσα. Δεν σε καταλαβαίνω. Να, δεν θέλεις να δοκιμάσουμε κάτι άλλο έτσι για να μην πλήττουμε, ρε παιδί μου? Μπα, εσύ πλήττεις μαζί μου? Όχι, βρε προς Θεού, τι είναι αυτά που λες? Αλλά, Φλόρα, ξέρεις, όλα τα ζευγάρια δοκιμάζουν κάποιες καινοτομίες. Εγώ δεν θέλω καινοτομίες, Αλέκο μου. Προτιμώ τα παραδοσιακά. Εντάξει, ρε Φλόρα, θα βάλω να ακούμε ταυτόχρονα δόμνα Σαμίου. Άκου, Αλέκο, είμαι μοντέρνα γυναίκα, απελευθερωμένη και τον τελευταίο καιρό έχω κάνει μεγάλες πρόοδους. Αυτό οφείλεις να το παραδεχτείς. Γι' αυτό σου λέω, βρε, να το διασκεδάσουμε. Και πώς θα διασκεδάσουμε, άμα με μαστιγώσεις? Ποιος θα σε μαστιγώσει, βρε? Και τι θα με κάνεις? Θα σε δέσω. Με τι? Αυτές εδώ τις χειροπεδούλες. Όσε εδώ και μη παρέκει. Εσύ είσαι για δέσιμο. Κάτσε ρε Φλόρα, να σου εξηγήσω. Δεν έχει να μου εξηγήσει τίποτα. Εγώ πω ό,τι άλλο θέλεις εκτός από χειροπέδες. Μα γιατί? Γιατί έχω παιδικά βιώματα. Σε δένανε μικρή? Ο πατέρας μου ήταν αριστερός. Α, βρε, πες το, έτσι εξηγείται. Κάτσε ρε Φλόρα, αυτό που κολλάει. Το 67 όταν έγινε η δικτατορία. Ήρθαν να το συλλάβουνε. Μου έχει μείνει εικόνα μπροστά στα μάτια μου που του περνάγαν τις χειροπέδες. Τέτοιες δερμάτινες? Για εξορία το πηγαίνανε, όχι για όργια. Έλα ρε Φλόρα μου τώρα, άστα αυτά, πού τα θυμήθηκες? Έλα αγάπη μου. Περασμένα, ξεχασμένα. Η ζωή Φλόρα τραβάει μπροστά. Ναι, λόγω χειροπέδες δεν βάζω. Εντάξει, μωρέ, είπα και εγώ να κάνουμε δύο παιχνιδάκια. Εμένα, βρε, Αλέκο, βρήκες να τα κάνεις. Αν δεν τα κάνω με σένα, με ποια θα τα κάνω? Με τη γυναίκα μου? Όχι, βέβαια. Αλλά, βρε, Αλεκάκι μου, δεν μπορούμε να παίξουμε κάτι άλλο. Να σου πω, αυτή εδώ η τρόμπα, τι είναι? Άστο, τίποτα δεν είναι αυτό. Μου φύγε και η διάθεση. Γαμώ το. Και είχα ετοιμάσει μες στο μυαλό μου όλο το σκηνικό. Αχ, μωρέ, Αλέκο, άμα σου κολλήσει κάτι στο μυαλό σου... Please. Ποιος είναι? Ο Παύλος. Ο
Καλησπέρα. Καλώς όρισες, Παύλο. Τι έχεις κάνει? Αμπά, τίποτα. Να, έτσι, άνεψα δύο κεράκια. Εσύ έπαιζες πιάνο? Εγώ, ποιος άλλος. Ζεστά είναι ακόμα τα πλήκτρα. Μέχρι κάτω ακουγόταν. Τι ήταν, γνωστό κομμάτι μου φάνηκε. Σοπέν ήταν? Όχι, όχι, ήταν ένα ποτπουρί. Λίγο Μπετόβεν, λίγο Μότζαρτ και πολύ λίγο Σοπέν. Πολύ λίγο όμως. Στη μύτη του κουταλιού. Α, ξεχάστηκα. Σε ευχαριστώ. Τι έπαθες, γιατί κλαις? Δεν είναι τίποτα. Δεν μου πέρασε. Κάτσε. Κάτσε. Τι άλλα νέα? Τίποτα, τα ίδια. Εσύ? Καλά. Οι μαθητές σου καλά? Μια χαρά. Εσένα η ασθενή σου? Άλλος καλά, άλλος. Κορίνα. I do. Τι πράγμα? Τι? Τι πες, ήθελες κάτι να μου προτείνεις? Ναι. Σ' ακούω. Θέλεις να πάμε να φάμε έξω? Τι? Αυτό ήτανε. Δεν θέλεις να τσιμπήσουμε κάτι εδώ? Έχεις μαγειρέψει? Όχι, όχι, τίποτα ιδιαίτερο. Να, έχει περισσέψει από το μεσημέρι λίγος αστακός ο γρατέν. Εγώ μπορώ έτσι πρόχειρα να σκαρώσω μια παέλια. Λίγο πατέ, λίγο μπρίκ, θα υπάρχει στο ψυγείο. Αριστοκράτησα σε όλα σου. Ακόμα και στο φαγητό. Όχι, μην το λες. Δεν είμαι και γκουρμέ. Έχει ζήσει πολυτελή ζωή. Σκέψου να αγαπήσεις κανέναν φτωχό δημόσιο υπάλληλο. Όχι, όχι, μην το λες αυτό, Παύλο μου. Κι εγώ δημόσιος υπάλληλος είμαι. Γιατί το. Άμα υπάρχει αγάπη, εγώ μπορώ να ζήσω και με αλάβωτο. Αυτό που λες μου δίνει κουράγιο. Ναι. Κορίνα. Ναι. Θα ήθελες μισό λεπτό. Το έχασες! Με τσιχο... Αυτό είναι για σένα. Τι σημαίνει αυτό, Παύλο? Δεν ξέρω πώς να σου το πω. Έλα, προσπάθησε, έλα. Θέλεις να γίνεις γυναίκα μου? Πες το, Χρυσόστομε! Θέλεις? Αν θέλω, λέει. Σ' αρέσει? Άλλη που θυμίσω, μην τρομάξεις. Μπορώ να σε φιλήσω? Παρακαλώ εγώ! Κάτσε, αγάπη μου, τώρα τελειώνουμε. Λες να μ' αφήσουν σημάδια? Τι θα τσουκώ στο σπίτι? Άλλα σημάδια πρέπει να κρύψεις. Δεν μπορώ να μείνω πολλή ώρα έτσι. Νιώθω το αίμα μου να παγώνει. Το κυκλοφορικό μου, αλέγω. Κάτσε, μωρή, κάτσε τώρα. Και τώρα... Τι? Σου δώσω τα ματάκια. Όχι, όχι τα ματάκια, όχι. Έλα, βρε. Ξέρεις τι ωραία που θα νιώσεις. Όχι, όχι, δεν θέλω. Είμαι οπτικός τύπος εγώ. Θέλω να βλέπω, σε παρακαλώ, μην το κάνεις αυτό. Ρε κουτού, άμα σου δώσω τα μάτια, η φαντασία σου θα οργιάσει. Ποιος σου είπε ότι θέλω να οργιάζει η φαντασία μου? Εγώ θέλω να βλέπω την πραγματικότητα κατάφατσα. Βρε, Φλώρα, δεν είπαμε ότι θα δοκιμάσουμε κάτι καινούριο? Ναι, αλλά όλα πάνω μου τα δοκιμάζουμε. Ωραία, θες να δώσω κι εγώ τα μάτια μου? Να! Τι ωραία! Και να ψάχνουμε ένα τον άλλο με στο δωμάτιο, μούρια θα περάσουμε. Τώρα με ξεντέρωσες. Εντάξει, μωρέ, συγγνώμη, σε πρόσβαλα. Νόμιζα ότι είχα το θάρρος. Τέλος πάντων, κλείστα μου τα μάτια. Αλήθεια, αγάπη μου εσύ. Κάτσε. Έλα. Να σου πω. Έλα. Δεν φαντάζομαι μετά να με φημώσεις κιόλας. Οπα, μου δώσες ιδέα. Αλέγω. Έλα, πλάκα κάνω. Να σου πω, δεν με αφήνεις το ένα μάτι ανοιχτό? Δεν γίνεται, αγάπη μου. Θα νομίζω ότι πάω με πειρατή. Σαν να με πηγαίνουν σε εκτέλεση νιώθω. Πες ότι παίζουμε τη φλόμιδα, ε. Καλά, έχω φτιαχτεί. Περίμενε, σε ένα λεπτό είμαι πίσω. Αλέκο. Έλα. Να σου πω, με ξύνει η μύτη μου. Πού? Αχ, τι είναι, τι να κάνω. Κάτσε, ας την ξύσω. Να, να, όχι, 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 εκεί. Πού? Το άλλο, το δεξί. Εδώ. Ναι, ναι, πιο πάνω, πιο πάνω. Πιο πάνω. Ναι, ναι, έτσι, έτσι, έτσι. Μα είναι και τεράστια, αγάπη μου. Αχ, εντάξει, ευχαριστώ, εντάξει. Ωραία. Πέτυχες. Αλέκο, πού είσαι? Τι είναι? Το πόδι μου με ξύνει. Πού? Να, εδώ. Εδώ? Αξίζει λίγο εκεί. Εντάξει. Να σου πω, όλη τη νύχτα αυτό θα κάνουμε. Εγώ θα τρώγω με πιστά με ξύνεις. Έλα, μωρέ, ηρέμησε. Αχ, δεν μπορώ. Έχω φαγκούρα σε όλο μου το σώμα. Είναι ψυχολογικό. Κάτσε, σε ένα λεπτό θα σου περάσω και φαγκούρες και όλα. Πάω να φέρω το γιατρικό. Αχ. Πώς καταντάει ο άνθρωπος. Τις ήθελα τις καινοτομίες και τις πρωτοτυπίες, η ηλίθεια! Λούσου τα τώρα! Καλά τα λέγει μάχη. Αλέκο, το κινητό! Τι είναι? Το κινητό σου χτυπάει! Άστο, δεν πειράζει. Έχει αρχίσει η φαγούρα και ξαπλώνεται.
Αλέκο! Αλέκο! Γεια σας. Ποιος είναι? Ο Μιχάλης είμαι. Α, γεια σου Μιχάλη. Τι γίνεται, καλά? Στο σπίτι όλοι καλά, οι γονείς? Είμαι ορφανός. Μπράβο, μπράβο, πάντα καλά. Η κυρία Φλόρα δεν είστε? Ναι, ναι, ναι. Εγώ είμαι. Έχουμε ειδεθεί μια-δυο φορές, αλλά βλέπεις. Μήπως δεν... θέλετε βοήθεια? Βοήθεια? Όχι, γιατί. Για ποιο λόγο? Γιατί μου το λες αυτό? Χριστός Ανέστη! Τι διάλογο θες εσύ εδώ, ρε? Σε έπαιρνα στο κινητό και δεν το σήκωνε. Γνωριστήκατε? Ναι, ναι, βέβαια. Γνωριστήκαμε. Λύσε με τώρα. Ναι, εντάξει. Λοιπόν, εγώ να πηγαίνω, ε. Όχι, κάτσε, κάτσε να σε δει και η Φλόρα. Ευκαιρία είναι που είσαι. Αγάπη μου, δεν είναι ωραίο παιδί? Α, Λεβέντης, Λεβέντης. Λύσε με τώρα, σήμερα. Λοιπόν, χάρηκα. Μη σε κρατάμε. Γεια σας και ελπίζω κάποια άλλη στιγμή να ξαναβρεθούμε. Οπωσδήποτε θα τα ξαναπούμε. Στο καλό. Σκοτώσω, περιμένει μου. Κάτσα, θα σε σκοτώσω. Κάτσε, ψυχραιμία, αγάπη μου. Να μου το κάνεις εμένα αυτό? Να με δει πρώτη φορά ο άνθρωπος αυτά τα χάλια? Τι είμαι εγώ τώρα? Είμαι σοβαρή γυναίκα εγώ. Πού πας? Σου πάω. Τολμάς και με ρωτάς που πάω? Στο σπίτι μου πάω. Δεν θα παίξουμε. Θα παίξουμε, λέει. Να παίξεις μόνος σου. Θυμώσου, δέσου, κάνε ό,τι σου κατεβάζει το μυαλό. Αλλά μόνος σου. Εγώ, Αλέκο μου, είμαι κυρία. Με κάπα κεφαλαίο. Σου το υπενθυμίζω. Μην το ξεχνάς, ε. Σε παρακαλώ. Φλόρα! Περνώ και μόνο.